Κοντά μας έχουμε τον προπονητή του ΚΑΟΔ, τον κύριο Γρηγοριάδη. Coach, αρχικά να σε ρωτήσω πώς έχει κυλήσει η προετοιμασία της ομάδας όλο αυτό το διάστημα και άμα είναι έτοιμη η ομάδα για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Εντάξει, τα παιδιά προσπαθούν πάρα πολύ. Έχουν περάσει μια δύσκολη προετοιμασία, πολλά φιλικά, με πολύ τρέξιμο και προετοιμαζόμαστε για τον πρώτο αγώνα. Πιστεύω είμαστε σε καλή κατάσταση, πρέπει απλά να τα αποδείξουμε. Πρέπει να αποδείξουμε ότι έχουμε τη δύναμη της έδρας, ότι παίζουμε πολύ σκληρά στην άμυνα και να μπορέσουμε με την άμυνά μας να κερδίσουμε τα παιχνίδια που θέλουμε. Το πρώτο παιχνίδι πάντα είναι ένα δύσκολο, μια πρεμιέρα είναι δύσκολη, αλλά έχουμε τη δύναμη, θα έχουμε και τον κόσμο και νομίζω ότι θα πάνε όλα καλά. Coach, η 10 είναι μια ομάδα νεανική, είναι μια ομάδα η οποία έχει αυθορμητισμό στο παιχνίδι της. Θέλω να σε ρωτήσω άμα θεωρείς ότι το Σάββατο το απόγευμα η ομάδα μας θα βρει τις λύσεις για να πάει στην πρώτη νίκη του πρωταθλήματος. Η ομάδα μας έχει εμπειρία, έχει ταχύτητα, έχει φρεσκάδα, έχει παίκτες νεαρούς που μπορούν να δώσουν ενέργεια στην ομάδα, έχει παίκτες έμπειρους που μπορούν να κρατήσουν το παιχνίδι. Έχει τα πάντα, είναι θέμα πόσο συγκεντρωμένοι και πόσο παθιασμένοι θα είμαστε σε αυτό το παιχνίδι. Δεν φοβόμαστε εμείς κανέναν αντίπαλο, ούτε υποτιμούμε κανέναν, αλλά θέλω να πιστεύω ότι δίνοντας πολλή ενέργεια, πολλή εξυπνάδα και με τη δύναμη της έδρας και του κόσμου μπορούμε να κερδίσουμε οποιοδήποτε παιχνίδι. Coach, θα ήθελα να σε ρωτήσω και με αυτό που έχεις δει στην προετοιμασία, ποιος θεωρείς ότι πρέπει να είναι ο αντικειμενικός στόχος του συλλόγου για το νέο πρωτάθλημα στη Β' Εθνική? Εντάξει, ο πρώτος μας στόχος είναι να μπούμε στην εξάδα που οδηγεί στα play-offs. Εντάξει, πρώτος και βασικός στόχος. Και από εκεί και πέρα, ό,τι μπορέσουμε παραπάνω. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι και οι άλλες ομάδες δεν έχουν τον ίδιο στόχο. Θα είναι πολύ σκληρό το πρωτάθλημα, πολύ απαιτητικό. Είναι θέμα ψυχικό, θέμα καρδιάς, θέμα μυαλού. Να μπορέσουμε να μην υπερεκτιμούμε τις νίκες μας και να μην βάζουμε κάτω τα κεφάλια και αισθανόμαστε άσχημα από μια ήττα. Coach, τα παλιότερα πρωταθλήματα στην Β' Εθνική και στην Α2 λέγαμε ότι μεγάλο ρόλο παίζουν και τα εντός έδρας παιχνίδια και ότι για να πετύχεις το στόχο σου πρώτα πρέπει να έχεις το απόλυτο στην έδρα σου. Θεωρείς ότι η Δράμα είναι μια τέτοια έδρα? Η Δράμα είναι μια τέτοια έδρα και πρέπει να γίνει και στη Β' Εθνική. Ήταν στη Γ' Εθνική, πρέπει να γίνει και στη Β' Εθνική. Με την ενέργεια, το πάθος και τον ενθουσιασμό που δίνουν οι φίλαθλοι μας. Εντάξει. Και φυσικά, μη μένοντας εκεί, προσπαθώντας οι παίκτες να είναι πάρα πολύ δυνατοί και πάρα πολύ συγκεντρωμένοι στο τι θέλουμε να κάνουμε, μπορούμε να προστατέψουμε την έδρα μας και να πάμε για ένα καλό πρωτάθλημα με μια έδρα η οποία θα είναι πολύ σκληρή και πολύ αφιλόξενη για τους φιλοξενούμενους. Τέλος, coach, θα ήθελα να κάνεις ένα κάλεσμα στον κόσμο της ομάδας που έχει δει φυσικά τον ΚΑΟΔ να πετυχαίνει πάρα πολλά πράγματα. Τους χάρισε πέρσι η ομάδα και ένα πρωτάθλημα, μία χαρά πέρσι τον Μάιο. Ένα κάλεσμα για αυτό τον κόσμο της Δράμας. Εντάξει, η περσινή μας επιτυχία, εντάξει, η περσινή μας επιτυχία έχει μεγάλο μερίδιο και ο κόσμος που μας συμπαραστάθηκε, γέμισε το γήπεδο και μας έδωσε την όθηση που πρέπει. Και πάλι πιστεύουμε ότι θα είναι δίπλα μας, πιστεύουμε ότι θα μας βοηθήσει πολύ και αν μη τι άλλο πιστεύω ότι θα έχουμε πάρα πολύ κόσμο, ειδικά στην πρεμιέρα που είναι πολύ σημαντική για την αρχή του πρωταθλήματος. Ωραία, ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Κοντά μας έχουμε τον δραμηνό παίκτη του ΚΑΟΔ, τον Άγγελο Καραϊσκάκη. Άγγελε, το Σάββατο είναι η πρώτη αγωνιστική πρεμιέρα στην Β' Εθνική και θέλω να σε ρωτήσω πώς έχει κυλήσει η προετοιμασία της ομάδας, πώς είναι η συνεργασία σου με τους παίκτες, με τους συμπαίκτες σου και με το προπονητικό staff. Κοίταξε, Δημήτρη, σίγουρα δύσκολη και απαιτητική προετοιμασία. Όλα πήγαν καλά. Μπήκαμε στην τελευταία εβδομάδα έτοιμοι, θεωρώ. Με τους συμπαίχτες μου και με τον προπονητή έχουμε ένα πολύ καλό κλίμα. Ιδίως με τα παιδιά, είτε είναι καινούργια είτε όχι.
Πιστεύω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο, αν και καινούργια ομάδα, και μένει να το δείξουμε στο γήπεδο. Έχεις ξαναφορέσει τα χρώματα του ΚΑΟΔ με μεγάλη επιτυχία. Να σε ρωτήσω τι έχει αλλάξει με την τελευταία σου συνεργασία όταν ήταν πριν από 3 χρόνια στην Αλφα Εκασαμάθ. Τι έχει αλλάξει με εκείνη τη χρονιά και γενικότερα πώς βλέπεις να εξελίσσεται η ομάδα στην επανλειτουργία της. Εντάξει, διαφορετική στόχη, διαφορετική κατηγορία. Μια πρόκληση μεγαλύτερη από την προηγούμενη η φετινή. Βλέπω ότι υπάρχουν περισσότερα μέλη και άνθρωποι που τρέχουν για την ομάδα. Αυτό είναι καλό. Έχει κάνει κάποια βήματα μπροστά η ομάδα από την τελευταία μας συνεργασία. Στόχος είναι να κάνουμε μερικά ακόμα αυτή τη χρονιά και ευελπιστούμε όλοι να το πετύχουμε. Άγγελε, έχεις μεγάλη εμπειρία στο μπάσκετ. Θέλω να σε ρωτήσω, με αυτά που έχεις δει, ποιος θεωρείς ότι πρέπει να είναι ο αντικειμενικός στόχος της ομάδας σε αυτό το πρωτάθλημα και αν μπορεί να καταφέρει και τη συμμετοχή στα play-off. Θεωρώ πως η ομάδα φέτος δεν θα πρέπει να κινδυνεύσει καθόλου σε ό,τι αφορά την παραμονή. Από εκεί και πέρα θεωρώ πως ένας πολύ ορατός στόχος και στο χέρι μας να τον πετύχουμε είναι τα play-off και αναλόγως με την κατάσταση που βρισκόμαστε εκείνον τον καιρό να διεκδικήσουμε ίσως και περισσότερα. Κοντά μας έχουμε τον Γιώργο Γεωργίου, παίκτη του ΚΑΟΔ. Γιώργο, ολοκληρώθηκε η προετοιμασία της ομάδας, επίπονη θεωρώ. Πώς έχει κυλήσει η προετοιμασία και άμα είστε έτοιμοι για την πρεμιέρα? Θεωρώ ότι ως ομάδα προετοιμαστήκαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ήμασταν η πλειοψηφία των παιδιών, βρισκόμαστε για πρώτη φορά. Είχαμε μικροτραυματισμούς, αλλά θεωρώ ότι είμαστε έτοιμοι για την κίνηση της αγωνιστικής περίοδου και μακάρι να έρθει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Έχεις αγωνιστεί σε υψηλότερες κατηγορίες, με μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Θέλω να σε ρωτήσω πώς είναι τα συναισθήματά σου που επέστρεψες στη Δράμα, αγωνίζεσαι με τα χρώματα του ΚΑΟΔ και ποιοι θεωρείς πρέπει να είναι οι αντικειμενικοί στόχοι του συλλόγου? Είναι μεγάλη μου χαρά που επιστρέφω στην Δράμα για να αγωνιστώ. Είναι η πρώτη φορά που θα φορέσω τη φανέλα, τα χρώματα του ΚΑΟΔ. Είναι μια μεγάλη ιστορία και παράδοση στην κατηγορία και θεωρώ ότι το μόνο που μένει είναι να αποδείξουμε κι εμείς τι αξίζει αυτή η ομάδα.